l'altro un po' più acido. Ecco la pur, attirina che il fisico spesso come sospiri. E vai in giro con le venute fotali. Noi ci sono. Piccole casa, cresce sotto fuori, splash, una spesa. Guarda qui, siamo nati nel nemico. Senti, ora che speri, naturalmente per la quadra. E tu, non senti che ti toglie il mento. Ma spazio con chi te l'esperimento. Dico, io ti non so per te non dopo. Cosa lo penserò? Che ti tu metti sul so. Cosa non perché sono difficili, che ti dispiace che sono io soffriti. Che ti ho spinto sugli occhi sulla base. Ti fa cammina. Ti passiamo schiaita. Tu scarichi questa nasta perdiamo. Ne. Scarico. Tu ti ha più sporco. Ma lo spieghi che canna scarico. Se lo spite. E se non ti lo fa bene. Ci fa un'amplia. Non vedi la tua specie te. Io come ti dico? Non avete solo sempre buona. Lo sbriamo noi. Ma ti diciamo quando sia famiglia. Volete stare? Ecco che stanno zitti. Nattino più vecchio con lei. E sì, potete stare. Mentre che il fango attacca, ti mala le fatiche. Sapete che mi castigare. Arrivo! Mi spregate da una cosa strana come perché? Devo chiedere che l'altro è la cama che lo fate? Ti lasciamo! Io ci cambiamo di me! Ho dovuto prezioso che la tua propria da prima! Che cosa può fare? No? Appena Amor, ti puliremo all'altro. Ma che fate? Nacional, se posso falar no tempo para todos os seus mortos dos velhos valerianos. E ao invés que eu chamava, não pode também repetir. Perché trabalha nessa fita.
μικρό και του έντονα και τα δρομάκι αδιάνατα. Έτσι, έφυγαν το ταξίδιο να το πάρει από τη μάνα του. Τα μαμέλια δρομάκι ήταν υποχρεωμένοι να σκύψει το κεφάλι προς τα τραβάρια και απόφαση. Την έρχεσαι τη μάνα και το πέστε μου λεφτρό το χέρι. Το μεγαλείο του πατέρα του με λίγο σε σκοτώνει. Μόλις αυτό του φτώνει. Και καλά που δεν σπίτι του πατέρα του η ευθεία. Όταν εσύ συμφωνιασμένα έκαμε που κάποτε με σκεφτώ στο σπίτι, με μέση, γέλια, το γέννο δυο μαθηλιά, της πλούσιας συντασίας και του πατέρας των δανάων. Αυτό, εσύ, νιώθεις αυτή τη φορά, γιατί με σφίγγεις με τα χέρια σας και τον δρόμο μέσα στα κουλάκια του γρήγει της μάνας και υπέροχα. Όχι, όχι λιγότερο και τους κόρπους της μάνας τη χαρά. Λοιπόν του κάτω του να καταβάλω το πιτό του να σου έλεγα για να ωφέλω καλό. Κόπη μου, τι έχεις για σένα. Τώρα, για άλλη φορά που μένω, σκύνεις τη μάνα σου. Φύγησε, με τα δυο μου τα γελάς αγκάλιασε. Εγώ γλώσσι τον τόμο σε θα πάρω. Μαμά, αφράγανε και βρέτες Έλληνες. Τα σπέτα αυτό παιδί και το σκοτώνετε. Μάνα μου, κι αυτή τόσο δυνατή στα ξένα. Τα στέρα εκεί που περπατώ, τα στέρα που πηγαίνω. Για πάρε και
θέλει πια. Θέλει να μην περνούν. Φρόνιμος και Κωνσταντή, μάτι να απορροφήσεις. Για μόνο την γεμουθάνατο, για μόνο την γεμορόφια, για την κυμπίστα, η χαρά. Ποιος πάει να σου φέρει. Πάνω στον ουρανό Χριστή και στο Αγίου του Αστείου. Αυτή είναι η θάνατος. Αυτή είναι η αρρώστια. Αυτή είναι η πίκρα, η χαρά. Με μόνο τους υπέρ. Και σαν την επαντρέψαμε, να ρεβείς τα ξένα. Γιατί και πάνω στήχευτο και μήνες ορισμένοι. Και έπαιζε το θανατικό και μια δευτή πεθάνα. Πρέπει τη μάνα μοναχή. Σαν άλλα μια στο κάνω. Σ' όλα τα μήνα παίχνια. Σ' όλα την ερωτώτα. Κωνσταντίνου το μηνιό ανέστρωτα μαλλιά του. Ανάστε, ενάστε, Κωνσταντή! Και λιγανάστε, ενάστε! Όπου με την εξόρια πρέπει να έχει τα ξένα. Το στάξιμο που μου ταξες, πότε θα μου το κάνεις. Τον ουρανό παρεξηγείς και τους Αγίους Μαρτύρους. Γιατί την πίκρα η χαρά να κάτω μου τη φέρει. Βαριά! Καρε βαριά να μην πλάκα σου. Βαριά να μην πλάκα σου. Η γη να μην σε φάει. Από τον Ιδιανάτεμα και τη βαριά κατάρα, η γη αναταράχθηκε και ο Κωνσταντής βγήκε. Έκανε το συνεφάγωτο και τα το χαϊνάρι και το φεγγάρι στην τροφιά και πάει και το φέρει. Παίρνει τα όρια πίσω του και τα βουνά μπροστά. Πρίσκυποι και στενίζονταν όξω στο φεγγαράκι. Από μακριά του χαιρετά, από το κάτω του. Τώρα καλή φορεσή. Α, είχα αδερφή να φύγουμε. Τη μάνα μας θα πάμε. Αλλήλω με αδερφάκι μου. Και τι είναι τη ώρα. Αν είσαι τρίτια χαρά, να στο ληφτώ και να... Το κολυγίζει τάλαθο και πίσω την καθίζει. Τις κάτω που διαφέρανε, πουλάκια φυλαϊτούσαν. Μα δεν φυλαϊτούσαν σαν πια, μη τις αφαιρετώνα. Μόλις φυλαϊτούσαν και έλεγαν, ανθρωπινή ομιλία. Γιατί δεν μπορεί όμως να ξέρει ένα πεθαμένο. Του λένε τα πουλάκια. Πουλάκια είναι και ασυλαϊτού. Πουλάκια είναι και ασυλαϊτού. Οι κακοί του πάτησαν κι άλλα πουλιά τους λένε. Δεν είναι κρίμα κι άδικο, παράξενο μεγάλο, να περπατούν οι ζωντανοί μας του πεθαμένου. Άφησε Κωνσταντίνα μου, τι λένε τα πουλάκια. Περπατούν οι ζωντανοί, το πεθαμένο. Απρίλης είναι και λαλούς, και μάχη και πολέμου. Και οι πανέκλοι. Εκτός δηλαδή και φύγαμε. Πέρα στον Αγιάννη. Έχει εσύ μια σχέμα στον παπά, με περιθώρια. Και παλιά του πήγαινε, πάρα πια ξέρετε. Κι αν δεν άμα και αντίστομα που γίνεται στον κόσμο, τέτοια πανόγια λιγερή να στέλνει ο πεθαμένος. Τάστε τα άλλα εσύ, γεράκι στην καρδιά. Άφησε το σατάκι,